Νοθεία στις εκλογές. Πολλοί ρωτάνε, γίνεται? Η απάντηση είναι όχι. Αυτό που ψηφίζουμε, αυτό βγαίνει αποδεδειγμένα. Κάποιοι μιλάνε για singular, για διπλοεγγραφές. Δεν ισχύουν αυτά. Ό,τι ψηφίζουμε εκείνη την ημέρα, αυτό θα βγει. Και επειδή τα πάντα είναι μαθηματικά, πάμε να δούμε πώς προκύπτει αυτό. Αν το 50% απέχει από τις εκλογές, ένα 20% είναι άκυρα λευκά, τι μένει? Ένα 30%. Αν από αυτό το 30% ένα 12-13 ψηφίζει το πρώτο κόμμα, τι θα βγει? Ένα 41% αυτοδυναμία του πρώτου κόμματος. Άρα λοιπόν, στην ουσία, ένα 12-13 αποφασίζει για τις τύχες του τόπου. Όμως τελικά νοθεία υπάρχει. Πού υπάρχει αυτή η νοθεία? Υπάρχει στον τρόπο σκέψης σας. Στον τρόπο που αντιμετωπίζετε το θεσμό. Αν δεν ενδιαφέρεστε για το θεσμό, αν την ημέρα των εκλογών προτιμάτε να πάτε μία βουλτούλα να πιείτε τον καφέ σας, να πάτε για μπανάκι, λογικό είναι να βγουν αυτά τα αποτελέσματα. Οπότε μετά ας μην παραπονιόμαστε για αυτά που συμβαίνουν και για το ποιος θα βγει πρώτος και ούτω καθεξής. Αν εμείς οι ίδιοι δεν πάρουμε στα σοβαρά το θεσμό, να πάμε την ημέρα των εκλογών, να στερηθούμε τη βόλτα μας ή τον μπάνιο μας, να πάμε 5 λεπτά να ψηφίσουμε για τις τύχες αυτού του τόπου, θα συμβαίνουν τα ίδια και τα ίδια. Και πάμε και ένα στοίχημα ότι αν γίνουν αυτή τη στιγμή εκλογές, πάλι τα ίδια αποτελέσματα θα έχουμε, πάλι πρώτο κόμμα θα είναι αυτό που είναι τώρα και τα υπόλοιπα όπως έχουν βγει. Πρέπει κάποια στιγμή να αποφασίσουμε, να τιμήσουμε το θεσμό και να πάμε για μας, για τα παιδιά μας, για την πατρίδα μας, να αφιερώσουμε 5 λεπτάκια εκείνη την ημέρα να κάνουμε το καθήκον μας. Κανείς δεν θα σας υποδείξει τι θα ψηφίσετε. Αυτό είναι δικό σας θέμα. Εσείς οφείλετε να το ψάξετε, να δείτε τι είναι καλύτερο, τι μας εκφράζει όλους σαν έθνος, σαν λαό, ώστε να πάρουμε τη σωστή απόφαση πρώτα απ' όλα για την πατρίδα μας και μετά για τις οικογένειές μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.